Όλυμπος, το ψηλότερο βουνό της Ελλάδας και το δεύτερο των Βαλκανίων, ένας συμπαγής ορεινός όγκος που δεσπόζει επιβλητικά στα όρια της Μακεδονίας και της Θεσσαλίας, μια περιοχή ιδιαίτερης βιοποικιλότητας που το 1938 ανακηρύχθηκε ως ο πρώτος εθνικός δρυμός στην Ελλάδα, ένα παγκοσμίως διάσημο βουνό που κατά τη μυθολογία και σύμφωνα με τη θρησκεία των αρχαίων Ελλήνων επέλεξαν οι 12 θεοί για να κατοικήσουν. Μια κατοικία όμως που ποτέ πάνω της δεν βρέθηκε κάποιο παλάτι λατρευτικός ναός, αλλά για αυτήν ο Όμηρος μας έγραψε στη ραψοδία Ζ, κεφάλαιο 42, τα εξής παράξενα. Η κατοικία των θεών στον Όλυμπο είναι πάντα ασφαλής. Οι μπόρες δεν τη βρέχουνε, δεν την κτυπούν οι άνεμοι, δεν την πατούν τα χιόνια. Ασύγνεφη εκεί πάνω βασιλεύει γαλήνη ατελείωτη και ολόλευκη φεγκοβολή τη ζώνη, όπου ευχαριστιούνται κάθε μέρα και διαμένουν οι θεοί. Εκεί πήγε η Αθηνά, αφού συμβούλεψε την κόρη του Αλκίνωου. Τι ακριβώς θέλει να μας πει ο ποιητής? Είναι αυτονόητο ότι τον Όλυμπο που ξέρουμε το κτυπούν και χιόνια και βροχές και άνεμοι και νέφη. Μήπως τελικά ο Όμηρος μιλάει για μια κατοικία πάνω από τα σύννεφα, πάνω από το βουνό, σε μια αιωρούμενη υπτάμενη πόλη, ή όπως θα το ονομάζαμε σήμερα, ένα αιωρούμενο μητρικό εξωγήινο διαστημόπλιο? Κανείς δεν ξέρει. Επιστρέφοντας στο σήμερα, κάθε χρόνο χιλιάδες φυσιολάτρες επισκέπτονται τον Όλυμπο για να θαυμάσουν από κοντά τη γοητεία της φύσης του, να χαρούν την περίλυση στις πλαγιές του και την κατάκτηση των κορυφών του. Πολλοί από αυτούς όμως φεύγουν και με μια απίστευτη εμπειρία με άγνωστα φώτα που βγαίνουν μέσα από το βουνό και διερχόμενα UFOs. Τον Ιούλιο του 1997, ένας κάτοικος του Λιτόχωρου μαζί με τη μητέρα του είδαν από το παράθυρο του σπιτιού τους ψηλά προς το βουνό μια παράξενη λάμψη στον ουρανό σε σχήμα μισοφέγγαρου. Στις μέρες που ακολούθησαν και άλλοι κάτοικοι της περιοχής είδαν το μυστηριώδες αυτό φως, ενώ παρόμοια περιστατικά συνέβαιναν συχνά μέχρι και τις τελευταίες βραδιές του Αυγούστου. Το 2001, ένας εργολάβος που βρισκόταν στους πρόποδες του Ολύμπου μαζί με μια ομάδα συνεργατών του, λίγο μετά το σούρουπο, είδε μπροστά από το φεγγάρι τρία φωτεινά αντικείμενα σε μέγεθος παραπλήσιο του φεγγαριού να κινούνται πότε μέσα και πότε πάνω από τα αραιά σύννεφα του νυχτερινού ουρανού στα όρια της περιοχής. Το περιστατικό διήρκησε μισή ώρα με 3/4 και τα παράξενα φώτα διέσχιζαν τον ορίζοντα από το βουνό μέχρι τη θάλασσα και επαναλάμβαναν τη διαδρομή σαν να έκαναν μία άσκηση. Οι μάρτυρες, αν και μετακινήθηκαν περίπου 1000 μέτρα κοντύτερα στο χώρο κίνησης των UFO, αυτά συνέχιζαν τις επαναλαμβανόμενες διελεύσεις σχεδόν από πάνω τους, μέχρι που κάποια στιγμή άρχισαν να αναβοσβήνουν και κατευθύνθηκαν προς τη Χαράδρα πάνω από το Λιτόχωρο, όπου και έσβησαν. Τον Ιούνιο του 2001, δύο παρατηρητές που κάθονταν πίσω από το πρώτο καταφύγιο του Λιτόχωρου, όπου υπάρχει έδρανο για παρατήρηση του έναστρου ουρανού σε σχετικά χαμηλή φωτορύπανση, είδαν στις 10:04 το βράδυ, ερχόμενοι από βορειοδυτικά, σε απόσταση 300 μέτρων και ύψος 50 μέτρων από τη θέση τους, να εμφανίζεται μια χρυσοκόκκινη σφαίρα μεγέθους μπάλας μπάσκετ, να ελύσσεται ανάμεσα στα δέντρα της πλαγιάς αθόρυβα και να κατευθύνεται προς το σημείο όπου ευρίσκοντο. Πλησιάζοντας, βούτυξε κυριολεκτικά στην παρακείμενη χαράδρα, την οποία γέμισε με φως και εξαφανίστηκε. Ο ένας από τους δύο παρατηρητές ανέφερε ότι αισθάνθηκε τρομερή έλξη από το αντικείμενο. Προς το τέλος του ίδιου μήνα και έτους, οι ίδιοι παρατηρητές βρέθηκαν επίτηδες γύρω στα μεσάνυχτα επάνω στον Όλυμπο και σε απόσταση τουλάχιστον 4-5 χιλιόμετρων από την προηγούμενη θέση και κινούμενοι με αυτοκίνητο αργά, ανηφορίζοντας, αντίκρισαν αυτή τη φορά δύο πρασινοπά σφαιροειδή μεγέθους μεγάλου πορτοκαλιού να έρχονται αντίθετα προς την πορεία τους. Έβγαλαν το αυτοκίνητο από το δρόμο και βγήκαν έξω. Το ένα αντικείμενο βούτυξε στη χαράδρα και χάθηκε, ενώ το άλλο άρχισε να πηγαινοέρχεται δίπλα στο αυτοκίνητο σε απόσταση 4 μέτρων περίπου, προκαλώντας συναισθήματα γαλήνης και ασφάλειας στους δύο παρατηρητές. Αφού το είδαν για αρκετή ώρα να τους περιτριγυρίζει, μπήκαν στο αυτοκίνητό τους και κάνοντας αναστροφή κατηφόρησαν προς το Λιτόχωρο. Το αντικείμενο άρχισε να τους ακολουθεί, πήγαινε μπροστά τους, απομακρυνόταν, γύρισε, έκανε αναστροφή πάνω από το αυτοκίνητο και πήγαινε ξανά μπροστά. Μερικές στροφές πριν φτάσουν στην έναρξη του δρόμου, ανέπτυξε ταχύτητα προς τα πάνω και εξαφανίστηκε στο σκοτάδι. Παρόμοιες τέτοιες φωτεινές μπάλες έχουν καταγράψει δεκάδες πεζοπόροι μάρτυρες στη μη καταγεγραμμένη διαδρομή που περνά μέσα από το ρέμα του Ναούμ και φτάνει στα Καζάνια, με οπτική από το διάσελο Τούμπα Στεφανιού και το κοντινό καταφύγιο του ΣΕΟ. Εκεί, αρκετά συχνά τους χειμερινούς μήνες,
εντοπίζονταν άγνωστα φώτα να κινούνται μέσα στα δέντρα και την πυκνή βλάστηση του μονοπατιού, καταλήγοντας στη τοποθεσία σπηλιές. Ειδικότερα, αν βγει κάποιος τη νύχτα περίπατο εκτός του παραδοσιακού ξενώνα στα σκοτεινά ή εκτός των καταφυγίων στα καζάνια, μπορεί, αν είναι τυχερός, να δει ακόμα και σήμερα έντονα φώτα μέσα στην ομίχλη να ανάβουν και να σβήνουν απότομα. Το 2006, μετά από προσωπική μου έρευνα στην περιοχή Σπηλιές, εντόπισα μεγάλους και κλειμμένους βράχους με έντονες σχισμές πάνω τους, που δεν φαινόταν το βάθος τους, αλλά θεωρητικά χώραγαν να βγουν από εκεί περιγραφόμενες αυτές σφαίρες φωτός. Γενικά, από το 2005, το βουνό των 12 Θεών άρχισε να απασχολεί έντονα τους λάτρεις των UFO, αφού η έντονη δραστηριότητα αγνώστου ταυτότητας υπτάμενων αντικειμένων στην περιοχή μαρτυρούσε υπόγειες βάσεις μέσα σε κούφια σημεία του βουνού. Την ύπαρξη μιας τέτοιας υπόγειας βάσης είχε αποκαλύψει λίγους μήνες πριν το θάνατό του το 2003 ο Γεώργιος Γιόλβας, ο Έλληνας μηχανολόγος και πυρηνικός φυσικός με τις 19 διεθνώς αναγνωρισμένες ευρεσιτεχνίες, όταν δήλωνε ότι εκεί υπήρχε ένα απόρριτο διαστημόπλοιο που είχε κατασκευάσει ο ίδιος, όπως και η φωτοδέσμη πλάσματος Μπέβατρον. Πολλοί σύγχρονοι μελετητές θεωρούν ότι ο Γιόλβας δεν κατασκεύασε την υπόγεια βάση του κούφιου βουνού, αλλά τη βρήκε εγκατελειμμένη από τους εξωγήινους δημιουργούς της και τη χρησιμοποίησε. Οι ίδιοι μελετητές πιστεύουν ότι μία από τις εισόδους υπάρχει εκεί που χτίστηκε η στρατιωτική βάση του Κεοάχ. Το στρατόπεδο εγκαταστάθηκε εκεί την περίοδο 1960-1962, ενώ μετά από τις πρώτες διελεύσεις πεζοπόρων στην περιοχή τοποθετήθηκε τριπλό σειρματόπλεγμα να οριοθετεί μια τεράστια έκταση γύρω από το Κεοάχ, πρακτικά άχρηστη γι' αυτό. Η πράξη αυτή έφερε τη δυσφορία των κατοίκων της Ελασσόνας, γιατί ο στρατός δυσκόλεψε την πρόσβαση στο καταφύγιο Βρυσοπούλες που βρίσκεται δυτικά πίσω από τη χαράδρα του Μαυρατζά σε υψόμετρο 1.800 μέτρων, αλλά και στο χιονοδρομικό, που τελικά το 1995 πέρασαν και αυτά στον έλεγχο του στρατού και μετατράπηκαν σε στρατιωτικό κτίριο και δισελέσχη αξιωματικών, αλλά και χώρο εξάσκησης των χιονοδρόμων στρατού, ενώ από τότε για τη διανυκτέρευση πολιτών απαιτείται στρατιωτική άδεια με συνοδεία, ταυτοποίηση και συνένεση για έλεγχο του ορειβατικού εξοπλισμού. Λόγω των ανεπάλληλων εμφανίσεων UFO στην ευρύτερη περιοχή του Ολύμπου, ειδικά την περίοδο 2005-2011, όπου εκατοντάδες μόνιμοι κάτοικοι στους νομούς Πιερίας και Μαγνησίας έβλεπαν έναν υπτάμενο δίσκο να εμφανίζεται με τρομερή ταχύτητα από τη θάλασσα και σε δευτερόλεπτα να φτάνει στην κορυφή του Ολύμπου και να εξαφανίζεται από πίσω του, πότε να προβάλλει ορμητικό από τις χαράδρες του βουνού, άλλες φορές πάλι να ακολουθεί απαλά το ανάγλυφο του εδάφους και να χάνεται πέρα από το κάστρο του Πλαταμόνα, ακολουθώντας τις στροφές του δρόμου. Λόγω λοιπόν των ανεπάλληλων αυτών αναφορών, κάποιοι αποδίδουν τις εμφανίσεις σε απόρριτα δισκοειδή σκάφη ή σε άβου. Όπως αποκάλυψα στον έντυπο χώρο το 2011, μέσα από το περιοδικό Mystery Τεύχος 71, δύο λεπτακαταφρόνητες φήμες λένε ότι στην Ελλάδα γίνονται μυστικά πειράματα για την κατασκευή υπτάμενων μηχανών αντιβαρύτητας από δύο εταιρείες που εδρεύουν η μία στο Βόλο και άλλη στα Χανιά της Κρήτης και εκμεταλλευόμενες τη δυσβατότητα των γύρω περιοχών εκτελούν τις δοκιμές των οχημάτων τους ανενόχλητες εδώ και πολλά χρόνια. Συγκεκριμένα στο Βόλο, οι ερευνητές της περιοχής μιλούν για το Πίγασος, ένα τηλεκατευθυνόμενο εναέριο όχημα UAV, προϊόν της ελληνικής αεροδιαστημικής βιομηχανίας, που μπορεί όμως να είναι το εξελιγμένο αντίγραφο του πρωτότυπου διαστημόπλοιου του Γιόλβα. Η ανάπτυξη του Πίγασος άρχισε το 1979 σε συνεργασία με το Κέντρο Έρευνας και Τεχνολογίας της Πολεμικής Αεροπορίας και η πρώτη του πτήση πραγματοποιήθηκε το 1982, ενώ οι δοκιμαστικές πτήσεις συνεχίστηκαν και τα επόμενα χρόνια με το Πίγασος 2 από το 2003 και μετά. Βέβαια, ακόμα και αν οι μάρτυρες μπερδεύουν συχνά αυτά τα σκάφη με UFOs, οι πτήσεις τους και πάλι δεν δικαιολογούν τις μαρτυρίες των φωτεινών σφαιρών αλλά και του όντως που θα σας αποκαλύψω στις παρακάτω αναφορές, ούτε και την απότομη φυγή των κατοίκων του χωριού Μόρνα το 1965. Αρκετοί ερευνητές όπως και εγώ προσπαθήσαμε να έρθουμε σε επαφή με κάποιον παλιό κάτοικο για να μάθουμε τι ήταν αυτό που προκάλεσε τρόμο στο χωριό και ανάγκασε τους κατοίκους του να το εγκαταλείψουν τότε, αλλά όλοι τους κατά ένα περίεργο τρόπο ακύρωναν αυτές τις συναντήσεις την τελευταία στιγμή. Ψάχνοντας
για περισσότερες παράξενες αναφορές στον Όλυμπο, που δεν αφορούσαν μόνο πράσινες, κίτρινες και κιανές σφαίρες γύρω από τα φαράγγια του βουνού, εντόπισα και την αναφορά για ένα ον στο λιτόχωρο και συγκεκριμένα στο ξενοδοχείο Αφροδίτη στις 15 Ιουνίου του 2005. Εκείνη την παγερή μέρα, γύρω στις 10 το βράδυ, ένας κάτοικος του χωριού βγήκε έξω για να κλείσει το παντζούρι του και ξαφνικά άρχισε να ουρλιάζει. Μια παρέα σε ένα διπλανό σπίτι βγήκαν κι αυτοί έξω για να δουν τι συμβαίνει και πάγωσαν βλέποντας ένα καφέ σαυροειδές να κινείται γύρω από τα σπίτια τους. Το ίδιο σαυροειδές είχε εντοπιστεί και πριν 2 μήνες, αλλά το πλάσμα είχε θεωρηθεί ως δαίμονας. Τότε η Δανάη και ο άντρας της Σπύρος είχαν δει το πλάσμα μέσα στο σπίτι τους. Προσπαθώντας να το πιάσουν, εξαφανίστηκε ξαφνικά. Η Δανάη και ο άντρας της περιέγραψαν την οντότητα ως αρκετά κοντή, κάτω από το 1 μέτρο, με σαυροειδές καφέ δέρμα και άσπρα μαλλιά. Το ζευγάρι ήταν τόσο φοβισμένο που ζήτησε τη βοήθεια της Ορθόδοξης Εκκλησίας και αρκετών πιστών ανθρώπων. Ο ανταποκριτής του περιστατικού, Γιάννης Ιωάννου, συμπλήρωσε ότι κανείς δεν ανέφερε τίποτα στις αρχές και κατά τη γνώμη μου ήταν μια σωστή απόφαση, καθώς είναι πιθανόν η κυβέρνηση ή ο στρατός να γνωρίζουν ήδη για αυτές τις δραστηριότητες στο νομό. Το ίδιο έτος υπήρξαν και οι πρώτες υπόνοιες για στρατιωτική παρουσία στο βουνό χωρίς διακριτικά. Η πρώτη από αυτές έρχεται στα χέρια μας από την αναφορά ενός φαντάρου από το λιτόχωρο στις 14 Ιανουαρίου του 2005, όταν μαζί με άλλους 2 στρατευμένους διακρίνανε κάτι παράξενο να πέφτει από τον ουρανό τα ξημερώματα. Το παράξενο δεν ήταν αυτό, αλλά τα συμβατικά φορτηγά χωρίς πινακίδες που εμφανίστηκαν σχεδόν από το πουθενά και μάζεψαν τα κομμάτια του αντικειμένου. Για ευνόητους λόγους, οι μάρτυρες δεν ανέφεραν τίποτα για χρόνια ολόκληρα, ενώ η δεύτερη καταγραφή με υπόνοιες για στρατιωτική παρουσία στο βουνό χωρίς διακριτικά έρχεται στα χέρια μας από την 25η Οκτωβρίου του ίδιου έτους, όταν ένα άτομο ανέφερε μια θαμμένη παλιά στρατιωτική εγκατάσταση των Ναζί σε μια περιοχή κοντά στο λιτόχωρο να φυλάσσεται από αμερικανόγλωσσους στρατιώτες, γεμάτη άρματα και σφραγισμένες εισόδους προς το κέντρο του βουνού, με χαραγμένο τον ήλιο της Βεργίνας επάνω τους. Μια βάση που δεν εντοπίστηκε ποτέ ξανά έως σήμερα από κάποιον άλλο και ίσως ανήκει απλά στη φαντασία του μάρτυρα. Εκτός των εμφανίσεων, ο Όλυμπος παρουσιάζει σε ορισμένα σημεία του και στρεβλώσεις στο χωροχρόνο. Πολλοί πιθανολογούν ότι αυτό συμβαίνει καθώς τα μηχανήματα της τεράστιας υπόγειας βάσης του βουνού είναι ακόμα ενεργά. Ίσως η σημαντικότερη αναφορά για χρονοπύλη σε σημείο του Ολύμπου είναι αυτή του Γιώργου Κάπα, που το Σεπτέμβριο του 2013 βίωσε 2 ώρες δραστηριοτήτων μέσα σε 10 λεπτά, όχι μία αλλά 2 φορές. Στις μέρες μας, οι εντοπισμοί χρονοπυλών, οι αναφορές αγνώστου ταυτότητας υπτάμενων αντικειμένων, φωτεινών μικρών σφαιρών, εισόδων στα έγκατα του Ολύμπου, υπόγειας βάσης ή εξωγήινων όντων στα γύρω χωριά μπορεί να έχουν εξασθενήσει, όμως τα καταφύγια του Σπήλιου Αγαπητού στο Μαυρόλογο, του Χρήστου Κάκαλου στην νοτιοδυτική άκρη του οροπεδίου των Μουσών, του Σταυρού 9,5 χιλιόμετρα από το Λιτόχωρο, του Γιώσου Αποστολίδη στο διάσελο των Μουσών, της Πετρόστρουγκας στο Δέλτα 10 του Ολύμπου, της Βρυσοπούλες στη στρατιωτική πια περιοχή του Κεοάχ πίσω από τη χαράδρα του Μαυρατζά, την περιοχή Λίβηθρα κοντά στη Λεπτοκαριά με τα μαγνητικά πεδία και τα παράξενα της μη καταγεγραμμένης διαδρομής που περνά μέσα από το ρέμα του Ναούμ και φτάνει στα Καζάνια, όλες αυτές οι τοποθεσίες θα συνεχίσουν να μαζεύουν τα ανήσυχα πνεύματα των ερευνητών που έρχονται από όλο τον κόσμο για να υποπτεύσουν την κατοικία των 12 θεών και να εντοπίσουν κάποια στιγμή τις κρυψώνες τους στα έγκατα του Ολύμπου.